Παναγιώτη, ένα σχόλιο αρχικό για το παιχνίδι. Πρώτα δεν είμαι σίγουρος αν ακούγομαι. Αλλά ωραία, πολύ ωραία. Νομίζω ότι θα δούμε το ντέρμπι των play-offs. Είναι ένα πάρα πολύ κρίσιμο παιχνίδι και για τις δύο ομάδες. Δύο ομάδες που κάνανε πάρα πολύ καλή πορεία στο πρωτάθλημα. Ο Θερμαϊκός Θέρμης ήταν το μεγάλο φαβορί και πράγματι κατέκτησε την πρώτη θέση στην regular season. Και το Πανόραμα μετά από μεγάλη μάχη με άλλες ομάδες της πρώτης κατηγορίας κατάφερε να μπει στα play-offs. Περάσανε και οι δύο την πρώτη φάση και τώρα αναμετρώνται για το πολυπόθητο εισιτήριο για τη ΓΑΜΑ Εθνική μεταξύ τους. Είναι σε 2 νίκες τα παιχνίδια. Σήμερα είναι το πρώτο παιχνίδι εδώ στη Θέρμη. Είμαι σίγουρος ότι θα δούμε ένα καταπληκτικό παιχνίδι, γιατί τα παιχνίδια που έχουν παίξει οι ομάδες στο πρωτάθλημα μεταξύ τους ήταν πάρα πολύ καλά. Έτυχε να τα δω και τα δύο και μ' άρεσαν πάρα πολύ. Καλώς, είμαστε έτοιμοι για το τζάμπολ. Για να δούμε και τις πεντάδες. Ο Διβανίδης, ο Κιώσης, ο Γεροφώτης, ο Σεΐνης και ο Γιούδας είναι για την ομάδα της Θέρμης. Βλέπω τώρα για την ομάδα του Πανοράματος τον Κουτούση, τον Παπανδρέου. Ο Γεωργιάδης είναι. Και το παιχνίδι ξεκίνησε. Κουτούσης λοιπόν και Σεΐνης στο rebound. Είναι μπρος πίσω, δίνεται στη συνάντηση ο κύριος Στάτσικας. Ο Κιώσης είναι έτοιμος να επαναφέρει για την ομάδα της Θέρμης. Κιώσης και σε ρόλο playmaker. Παίρνει το screen από τον Γεροφώτη. Πίσω πόρτα του Γιούδα για τον Γεροφώτη. Δεν ευστοχεί. Μουτσέλης για την ομάδα του Πανοράματος. Μέτσιος τώρα κατεβάζει την μπάλα. Πασάρι στον Γιάντσι. Η μπάλα είναι πλάγια για την ομάδα του Πανοράματος. Ο Παπανδρέου θα επαναφέρει για τον Παλωδήμο. Καλάθι και είναι το πρώτο καλάθι της συνάντησης. 0-2 για την ομάδα του Πανοράματος. Σεΐνης, Γεροφώτης, διεισδύει, χάνει το καλάθι. Και το Πανόραμα κατεβάζει την μπάλα. Γιάντσης για τον Γεωργιάδη. Σουτ 3 πόντων από τον Παλωδήμο. Αστοχή. Φάουλ πάνω στο Σεΐνη. Ύστερα από πάσα του Κιώση. Και 2 βολές για την ομάδα της Θέρμης, τις οποίες θα εκτελέσει ο Σεΐνης. Παναγιώτη, πρώτες εντυπώσεις σου. Νωρίς είναι ακόμα. Νομίζω ότι τα πρώτα λεπτά θα είναι αναγνωριστικά. Θα προσπαθήσουν οι δύο ομάδες να δουν τι παίζουν οι αντίπαλοι, που πρέπει να χτυπήσουν. Θα δουν οι προπονητές τις αδυναμίες που υπάρχουν μέσα στο γήπεδο και σιγά σιγά θα διορθώνονται, και πιστεύω ότι όσο περνάει η ώρα θα έχει πιο πολύ πάθος και πιο πολύ ένταση στο παιχνίδι. Στις 2 βολές ευστόχησε η ομάδα της Θέρμης, ισοφάρισε το παιχνίδι στο 2-2. Και τώρα στην επίθεση το Πανόραμα με τον Παπανδρέου, ο οποίος αλλάζει την μπάλα για τον Κουτούση. Παπανδρέου. Τριπλάρι. Βήματα από το διαιτητή της συνάντησης, τον κύριο Τάτσικα. Κιώσης για την ομάδα της Θέρμης σαν playmaker. Σεΐνης, αυτός για τον Διβανίδη. Ποστάρει ο Διβανίδης, δίκη σέντερ.
αστοχή. Την μπάλα την έχει το Πανόραμα που αναβγεί γρήγορα στον ευθυνδιασμό. Ένα άστοχο σουτ 3 πόντων. Ξανακερδίζει την μπάλα ο Γεωργιάδης. Αλλάζει για τον Παλωδήμο. Αυτός θα πάρει το σκριν από το Γιάντσι. Θα σουτάρει. Αστοχή. Διβανίδης. Πάλι Διβανίδης. Και ένα καλάθι από το Γιούδα. Κερδίζει και το φάουλ. Καλωσορίζω στην παρέα μας και το Στράτο τον Βαβακούδη, το γνωστό συνεργάτη της εκπομπής και εκλεκτό προπονητή μας. Χωρίς να θέλω να ευλογήσω τα γένια μας, τα γένια του 4Ε, θα έλεγα ότι σήμερα το όλο παιχνίδι καλύπτεται με εξωτερικό βαν, με κάμερες. Έχουμε 2 παιδιά στη στατιστική υπηρεσία. Έχουμε κοντά μας εκλεκτούς συνεργάτες όπως τον Παναγιώτη τον Κοντογιάννη, τον Στράτο Βαβακούδη. Νομίζω ότι η σημερινή συνάντηση δεν έχει να ζηλέψει τίποτα. Μια κάλυψη ενός παιχνιδιού Α1, play-off ή κάτι τέτοιο. Λοιπόν, επανερχόμαστε στο παιχνίδι. Κουτούσης περνάει την μπάλα για τον Παπανδρέου. Παπανδρέου τριπλάρει, προσποιείται, σουτάρει, αστοχή. Παίρνει το rebound ο Κουτούσης. Ευστοχή και κάνει το σκορ 5-4. Ζιβανίδης κάνει τον πάσιμο. Αστοχή. Φάουλ από τον Γεροφώτη. Επάνω στο Γεωργιάδη. Παναγιώτη, προσπαθούν να παίξουν γρήγορο μπάσκετ οι ομάδες από ό,τι βλέπω. Και βλέπω ότι ο Τσιτσιρίκος δεν ξεκίνησε στη βασική πεντάδα του Πανοράματος. Ναι, έχεις δίκιο. Ήταν τραυματίας από το παιχνίδι με τον Τοξότη στην πρώτη φάση των play-offs που το είχαμε αναμεταδώσει πάλι. Αλλά στο τρίτο παιχνίδι είχε παίξει. Τώρα δεν ξέρω, βλέπω πίσω ζεσταίνεται, ίσως ετοιμάζεται σιγά σιγά να παίξει. Πάντως το χέρι του είναι δεμένο, το δεξί του χέρι το βλέπω πίσω από τον πάγκο της ομάδος που ετοιμάζεται, είναι δεμένο, κάνει κάποιες ασκήσεις για να το ζεστάνει ίσως. Είναι μεγάλη δύναμη για το Πανόραμα ο Τσιτσιρίκος μέσα στο καλάθι και το χρειάζεται οπωσδήποτε. Συνέχεια στο παιχνίδι, Γεωργιάδης, σουτάρι, αστοχή. Κιώσης για τον Διβανίδη, αυτός για το Σεΐνι. Γεροφώτης, σουτάρι, αστοχή. Το rebound ο Γεωργιάδης για τον Παπανδρέου. Στέκεται, σουτάρι για 3 πόντους, αστοχή. Κιώσης. Ποστάρει τώρα ο Σεΐνης, κάνει τον πάσιμο, κερδίζει το φάουλ. Ίσως να ήταν και λίγο βήματα εδώ. Όχι, πιστεύω φάουλ ήταν. Φάουλ ήταν. Και πάνω στην κίνηση φάουλ, είναι. Κανονικά. Κοίταξε, σήμερα έτσι όπως μας έχει οργανώσει ο κύριος Ψάλτο εδώ, με κάμερα εδώ, γήπεδο κτλ. Ίσως θα... Πολλοί προπονητές έχουμε μαζευτεί και έχουμε άποψη. Ευστοχή στην πρώτη βολή. Ο Σεΐνης. Ευστοχή και στη δεύτερη, ανεβάζει το δίκτυο σκορ στο 7-4. 6 και 26 πριν από τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Και ο Μπαλοδήμος κατεβάζει την μπάλα για το Πανόραμα. Το Γεωργιάδη, αυτό στον Μπαλοδήμο, αστοχή. Ξανακερδίζει το rebound, τι έγινε εκεί, βγήκε την μπάλα έξω. Και ο διαιτητής Τάτσικας δίνει στο Σεΐνη, ο οποίος θα επαναφέρει για τον Κιώση. Κιώσης κατεβάζει την μπάλα. Γεροφώτης. Όμορφη κίνηση από τον Γεροφώτη. Ευστοχή. 9-4 το σκορ. 5-55 πριν από τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Παπανδρέου. Γεωργιάδης. Κατεβάζει την μπάλα υπό την πίεση του Γιούδα. Τριπλάρι.
Βήματα από τον Γεωργιάδη, πάρα πολύ καλή άμυνα από τον Τρίφωνα, τον Γιούδα. Πράγματι του κλείσε τώρα όλους τους διαδρόμους, δεν τον άφησε να κάνει τον πάσιμο που επιχειρούσε, ούτε το σουτ, και τον ανάγκασε να κάνει βήματα. Είναι ο Τρίφωνας, ο Γιούδας είναι ένας πολύ καλός παίκτης. Προέρχεται από τα παιδικοφιλικά του Έαντα Ευόσμου. Αρκετοί παίκτες από τον Έαντα είναι. Εδώ ναι, είναι γνωστό αυτό. Μπαλοδήμος στον πάσιμο, κερδίζει το φάουλ από τον Σεΐνη, και αυτός από τον Έαντα Ευόσμου είναι. Ο Σεΐνης. Ο Σεΐνης, ο Γεροφώτης είναι από εκεί. Ο Κωστίδης που είναι στον πάγκο. Ο Κωστίδης, ναι. Ο προπονητής νομίζω. Ο προπονητής δεν ήταν έπαιζε. Βέβαια, παλιός παίκτης του Έαντα και βέβαια. Ο αδελφός του που παίζει Που είναι και αυτός εδώ, ναι. στην ομάδα. Είναι γνωστή η σχέση της Θέρμης με τον Έαντα, δεν είναι κρυφό άλλωστε. Εντάξει. Μπαλοδήμος, ευστοχή, 9-5 το σκορ. Κιώσης σαν playmaker, κατεβάζει την μπάλα. Γεροφώτης, τριπλάρι, κάνει τον πάσιμο. Άριστη κίνηση από τον Γεροφώτη, δεν τον ήθελε η μπάλα. Πλάγια για την ομάδα του Πανοράματος. Γεωργιάδης. Κουτούσης, Μπαλοδήμος, σουτάρι, ευστοχή. 9-7 το σκορ, 4 και 47 πριν από τη λήξη. Προσπαθεί να τρέξει τώρα η ομάδα της Θέρμης. Η μπάλα είναι πλάγιο αυτή τη στιγμή. Παναφέρει ο Κιώσης για το Γιούδα, τριπλάρι. Επιθετικό φάουλ που κάνει επάνω στο Γεωργιάδη. Βλέπουμε πάνω δύο προσωπικές μάχες του Γιούδα με τον Γεωργιάδη. Μια τον παίρνει ένα στην άμυνα, μια τον παίρνει άλλο σε επιθετικό. Οπωσδήποτε. Θα γίνουν μάχες. Σε όλες τις θέσεις θα γίνουν μάχες. Και αυτό που μπορούμε να πούμε αυτή τη στιγμή, έτσι, με μια πρώτη ματιά, είναι ότι η Θέρμη φαίνεται πιο καλή μέσα στο καλάθι. Έχει πιο πολλούς παίκτες να παίξει μέσα στο καλάθι και αυτό θα πρέπει να το εκμεταλλευτεί. Με τους δυο ψηλούς, αλλά και με το Διβανίδη που παίζει μέσα. Σε διακόπτει ο Παναγιώτη, ένα τρίποντο από τον Μπαλοδήμο. Και παίρνει κεφάλι τώρα το Πανόραμα με 9-10. Λάθος επιλογή από τον Πιώση. Θα πω κάτι, τον Μπαλοδήμο άμα τον αφήσεις μπορεί να βάλει πολλά τρίποντα, να δούμε πολλά τρίποντα από τον Μπαλοδήμο. Ο Μπαλοδήμος θέλει παίκτη επάνω του, γιατί είναι ικανός να βάζει μέχρι αύριο. Τον είδαμε στο παιχνίδι με τον Τοξότη πριν μια εβδομάδα, είχε βάλει στο πρώτο ημίχρονο 24 πόντους νομίζω, ή 24 ή 26. Θέλει οπωσδήποτε η ομάδα της Θέρμης να προσέξει την άμυνά της επάνω στον Μπαλοδήμο. Διβανίδης τώρα κερδίζει το φάουλ από τον Μπαλοδήμο. Από τον Παπαντρέου είναι το φάουλ και είναι αυτό που λέγαμε, το mismatch. Υπάρχει διαφορά ύψους και δύναμης, τον πάει κοντά στο καλάθι και το εκμεταλλεύεται αυτό ο Διβανίδης. Και μια αλλαγή για τη Θέρμη. Αν δεν κάνω λάθος, ο Ιακιμίδης έχει περάσει το παιχνίδι. Ναι, ο Ιακιμίδης ναι, έτσι είναι. Ναι. Τώρα τον είδα. Στη θέση του Κιώση. Ενώ ο Διβανίδης ευστοχεί στη βολή, κάνει το σκορ 10-10. Τώρα θα επιχειρήσει και τη δεύτερη. Θα ευστοχίσει και σε αυτή. 11-10 η Θέρμη μπροστά τώρα. Και ο Γεωργιάδης θα κατεβάσει την μπάλα για την ομάδα του Πανοράματος. Αργά τώρα κατεβάζει την μπάλα. Παίρνει θέση επίθεση του Πανοράματος. Κίνηση από τον Γεωργιάδη. Πάσα στον Κουτούση. Δεν θα ευστοχίσει αυτός. Γιούδας προσπαθεί να τρέξει τώρα. Το πάσιμο κόβεται. Κατεβάζει την μπάλα τώρα ο Παπανδρέου. Πολύ όμορφος ο ενθουσιασμός από την ομάδα του Πανοράματος. Κάνει το 11-12. Είναι η τρίτη φορά που η ομάδα της Θέρμης ενεργεί επιπόλαια σε ευθυδιασμό και το δέχεται εκείνη το καλάθι τελικά. Ενώ έχει την μπάλα στο ευθυδιασμό από λάθος πάσα και βλέπω ότι αυτό βοηθάει και την ψυχολογία. Αυτή τη στιγμή
τα παιδιά του Πανοράματος παίζουν με περισσότερο θάρρος από ότι τα παιδιά της Θέρμης. Συμφωνώ, Παναγιώτη. Σεΐνης κάνει τον πάσιμο. Λάθος επιλογή νομίζω από τη Θέρμη, αλλά και λάθος από το Πανόραμα. Την μπάλα και πάλι στα παιδιά της Θέρμης, με το νούμερο 9 ο Ιωακιμίδης θα επαναφέρει στο Γεροφώτη, ο οποίος θα ευστοχίσει. 13-12 για τη Θέρμη, ενώ ο Γεωργιάδης τώρα θα κατεβάσει την μπάλα για την ομάδα του Πανοράματος. Νομίζω ότι βλέπουμε ένα όμορφο παιχνίδι, θα γίνει και συναρπαστικός. Μέχρι το τέλος θα πάει έτσι. Έτσι ο αγώνας. Ο Γεωργιάδης έκανε τώρα μια λάθος επιλογή, κέρδισε την μπάλα αλλά την πήρε απ' έξω. Για τη Θέρμη η μπάλα που θα την επαναφέρει με το Σεΐνη. Αυτός για τον... Ήταν έξω και μπήκε μέσα ο Γεωργιάδης τώρα και πήρε το rebound. Δεν υπάρχει θέμα. Όχι, Ο κύριος Γεωργιάδης, ο διαιτητής, πάρα πολύ καλά σφίγγει. Ιβανίδης, ο Ακιμίδης σουτάρει του 3 πόντων, ευστοχή. 16-12, 2 και 3 πριν από τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου, ενώ τώρα βλέπουμε τον Γεωργιάδη να τριπλάρει υπό την πίεση του Γιούδα. Αλλάζει για τον Κουτούση. Αυτό στο Γιάντσι. Κερδίζει το φάουλ από τον Γεροφώτη, αν δεν κάνω λάθος. Φάουλ που σφυρίζει ο διαιτητής. Από τον Ιωακιμίδη. Φάουλ που σφυρίζει ο διαιτητής συνάντησης ο κύριος Γεωργιάδης. 1 και 47 πριν από τη λήξη. Έχουμε ακόμα μία αλλαγή. Ο Κιώσης επανέρχεται στο παιχνίδι και βγαίνει ο Γιούδας. Και ο Κουτούσης θα σουτάρει τις 2 βολές. Ευστοχή στην πρώτη. Ευστοχή και στη δεύτερη. 16-14 το σκορ. 1 και 45 πριν από τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Τώρα πάλι ο Κιώσης κατεβάζει την μπάλα. Κάνει το πάσιμο. Αστοχή. Πήρε το rebound ο Γιάντσης. Το Γεωργιάδη που γρήγορα κατεβάζει την μπάλα. Παπανδρέου. Μπαλοδήμο σουτάρει. Αστοχή. Και η μπάλα θα επανέλθει τώρα από τον Κιώση. Γεροφώτης. Κιώσης κατεβάζει την μπάλα. Για τον Διβανίδη. Το πάσιμο από το Σεΐνη. Πολύ καλή ενέργεια από το Σεΐνη. Το πρώτο του καλάθι, αν δεν κάνω λάθος. Κάνει το 18-14. Όχι, έχει βάλει 6 πόντους. Εγώ... Έχει βάλει ο Σεΐνης. Έχει βάλει τις 2 βολές πολύ. Γεωργιάδης. Γιάντσης. Κερδίζει φάουλ μάλλον από τον Ιακινίδη. Ναι, από τον Ιακινίδη είναι το φάουλ. 2 βολές. Θα σουτάρει ο Γιάντσης. Ευστοχή στην πρώτη. Θα στοχίσει στη δεύτερη. Rebound από τον Γεροφώτη. Ιβανίδης για τον Ιωακιμίδη, κερδίζει το φάουλ. Δύο βολές τώρα για την ομάδα της Θέρμης, ενώ το σκορ είναι 18-15. 38 δεύτερα πριν από τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Time out που ζήτησε ο προπονητής της ομάδος, ο κύριος Νέτας. Παναγιώτη, ένα σχόλιο για το πρώτο δεκάλεπτο, μια και πλησιάζει προς το τέλος του. Πλησιάζει προς το τέλος. Βλέπω ένα παιχνίδι με πολύ ενδιαφέρον. Οι δύο ομάδες παίζουν με πάθος, παίζουν με ταχύτητα, με δύναμη. Προσπαθούν να επιβάλλουν το παιχνίδι τους. Βέβαια το παιχνίδι τους μοιάζει πάρα πολύ. Προσπαθούν με ευνηδιασμούς, περισσότερο με περιφερειακά σου το Πανόραμα. Πιο πολύ μέσα στο καλάθι Θέρμη.
η κάθε ομάδα προσπαθεί να επιβάλλει την τακτική της, τον τρόπο παιχνιδιού που τους βολεύει για να μπορέσει να επικρατήσει τη συνέχεια του παιχνιδιού. Δεν νομίζω ότι κάποια από τις δύο ομάδες θα καταφέρει να πάρει μια διαφορά ή να καθαρίσει εύκολα το παιχνίδι. Πιστεύω είναι ένα παιχνίδι που θα κρυφθεί στα τελευταία λεπτά. Επανέρχονται οι ομάδες για το υπόλοιπο του δεκαλέπτου. 38,6 όπως είπαμε, 18-15 η Θέρμη είναι μπροστά στο σκορ. Και ένα πλάνο από το διαιτητή τον κύριο Γεωργιάδη. Ενώ ο Ιακιμίδης θα σουτάρει, ευστοχή στην πρώτη. Κάνει το σκορ 19-15. Ευστοχή και στη δεύτερη. 20-15. Βαλοδήμος. Ζώνη βλέπουμε το Ζώνη τη Θέρμη. Ναι, ζώνη. Θα πρέπει να την παίξει ανοιχτά. Γεωργιάδης. Παπανδρέου. Αστοχή η ομάδα του Πανοράματος. 15 δεύτερα πριν από τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. 20-15 η Θέρμη μπροστά. Time out που ζητάει ο κύριος Αναγνωστόπουλος. Τώρα Παναγιώτη πάμε στις τακτικές. Time out. Ναι, τώρα 15 δευτερόλεπτα. Θέλει να κάνει την τελευταία επίθεση. Αν καταφέρει να πάρει άλλο ένα καλάθι, είναι 20-15 αυτή τη στιγμή το σκορ. Θα πάει 7 πόντους. Είναι σημαντικό. Καλά είναι. Δεν ξέρω τώρα τι θέλει να κάνει το Πανόραμα. Ο κύριος Νέτας θέλει θα πάει να κάνει φάουλ, δεν ξέρω τι θα κάνει. Θα παίξει μία άμυνα, θα δούμε. Μπορεί να δούμε κανένα πρες τώρα μετά. Συνηθίζεται πολλές φορές μετά τα time out οι ομάδες να μπαίνουν μέσα, να παίζουν κάποιο zone press όταν είναι έτσι, και βλέπουμε τώρα και στον πίνακα τη σχεδιάζει. Βλέπεις τώρα τι σχεδιάζει εκεί ο κύριος Αναγνωστόπουλος την επίθεση. Παίρνουν φωτιά οι πάγκοι και οι πίνακες αυτά τα τελευταία. Ναι, και είναι και καλό πλέον που έχουμε 4 κάμερες στο γήπεδο και μπορούμε να βλέπουμε από διάφορα μέρη τι γίνεται. Άλλωστε αυτό είναι το σωστό, ότι τέτοια παιχνίδια μπάσκετ θα πρέπει να καλύπτονται λοιπόν, από πολλές τώρα. Κάμερες. Ας δούμε την επίθεση. Man είναι, δεν είδαμε πρες, σε man to man είναι. Man to man είναι. Κιώσης για Ιωακιμίδη, αυτός για το Σεΐνη. Γυρίζει. Αστοχή. Το rebound από τους παίκτες του Πανοράματος. Πετά την μπάλα. Παραλίγο. 20-15 λοιπόν τελείωσε το πρώτο δεκάλεπτο. Θα επανέλθουμε για το δεύτερο. Ότο Κάλτσιος Σιάκας. Επιτέλους, στο Κιλκής, ύστερα από κοινές προσπάθειες των οικογενειών Κάλτσιος και Σιάκας, δημιουργήθηκε μια καινούργια επιχείρηση στον κλάδο του αυτοκινήτου. Με όπλα της βιομηχανίας Fiat, Lancia και Alfa Romeo θα προσπαθήσουν να προσφέρουν στο αγοραστικό κοινό του Κιλκής απόλυτη ποιότητα στην πώληση και την τεχνική υποστήριξη των αυτοκινήτων. Παλάσκας αρτοπινελιές. Παράγουμε όλα τα είδη αρτοποιίας με τις αγνότερες πρώτες ύλες, με την τεχνογνωσία που μόνο εμείς διαθέτουμε, με συνεχή έλεγχο της ημερήσιας παραγωγής μας, πετυχαίνοντας με αυτόν τον τρόπο να διαθέτουμε τα προϊόντα μας καθημερινά φρέσκα, ζυμωμένα με τέχνη και παράδοση και ψημένα με μεράκι. Παλάσκας, πείρα και παράδοση. Η Ροβανιέμι. Πες για τη Ροβανιέμι κάτι. Επανερχόμαστε για το δεύτερο δεκάλεπτο Ροβανιέμι της συνάντησης. 2-6, Και βλέπουμε το Τζάμπολ, ενώ βλέπω τον Τσιτσιρίνκο Παναγιώτη να μπαίνει στο παιχνίδι. Ναι, αλλάξαν οι ψηλοί. Μπήκε και ο Παναγιωτόπουλος και ο Τσιτσιρίνκος. Και ο Παναγιωτόπουλος και ο Τσιτσιρίνκος, σωστό. Ενώ ο Ιωακιμίδης ευστοχή τώρα κάνει το σκορ 22-15. Η Θέρμη παίρνει ένα προβάδισμα με το ξεκίνημα του δευτέρου
δεκαλέπτου. Ναι, και βλέπουμε και τον Κωστίδη ότι μπήκε από τη μεριά. Και ο Κωστίδης πέρασε. Ναι, Θέρμης. Τώρα πλέον όλοι οι προπονητές βγάζουν τα όπλα τους από το πλωστάσιο. Οπωσδήποτε. Βέβαια. Πότε θα τα αφήσουν για το επόμενο παιχνίδι. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πήρε το rebound. Λάθος επίθεση για την ομάδα του Πανοράματος. Και ο Τσιτσιρίγκος τώρα επαναφέρει για τον Γεωργιάδη, αυτός για τον Παλοδήμο, ο οποίος κατεβάζει την μπάλα από την πίεση του Κιώση. Τριπλάρι, σουτάρει, ευστοχή. Ξεκολλάει τώρα το Πανόραμα από τους 15 πόντους που ήταν για αρκετή ώρα. 22-17 το σκορ. Κιώσης. Φάουλ από τον Γεωργιάδη. Πάει να διαμαρτυρηθεί κιόλας. Έλεγα ότι ήταν λίγο αυστηρό, Παναγιώτη, αυτό το φάουλ. Όχι. Προσπαθεί να εκμεταλλευτεί τη διαφορά ύψους η ομάδα της Σέρβης. Πάει τον Διβανίδη και τον παίκτη που μαρκάρει ο Γεωργιάδης συνέχεια μέσα στο καλάθι και προσπαθεί να τους βάλει να παίξουν με πιο κοντούς αντιπάλους στη θέση του post και να κερδίσουν κάποια φάουλ ή να μπορέσουν να βάλουν κάποια εύκολα καλάθια. Ο Ιωακιμίδης και ο Διβανίδης είναι καθαρά πιο ψηλοί και πιο δυνατοί από τους αντιπάλους τους, οπότε είναι πάρα πολύ εύκολο να παίξουν κοντά στο καλάθι. Είναι πάρα πολύ σωστό αυτό. Τσιτσιρίκος το πήρε το rebound, τώρα πλέον είναι με Τσιτσιρίκο και Παναγιωτόπουλο, είναι μέσα στο καλάθι καλό και η ομάδα του Πανοράματος είναι καλή μέσα στο καλάθι. Σωστά. Τουλάχιστον αμυντικά ήθελα να πω, γιατί δεν ξέρω πόσο μπορεί να βοηθήσει στην επίθεση με το χτυπημένο χέρι του Τσιτσιρίκος. Αυτό θα το δείξει η εξέλιξη του παιχνιδιού. Ο Γεωργιάδης του πλάροντας βγήκε πλάγια Με την μπάλα εκτός γηπέδου. Γίνονται λάθη υπάρχει άγχος, υπάρχει πίεση. Και τα παιδιά του Πανοράματος είναι πιο άπειρα. Είναι πιο μικροί και πιο άπειροι. Ενώ οι παίκτες της Θέρμης έχουν την εμπειρία τους όλοι. Έτσι, φυσικά. Βλέπουμε ότι όλη η άμυνα του Πανοράματος είναι μέσα στη ρακέτα. Αν παρατηρήσεις, πρέπει αυτή τη στιγμή αυτό που κάνει ο Διβανίδης είναι το πρέπον. Να μπουν σούτ από την περιφέρεια για να ανοίξει η άμυνα. Βέβαια αυτό δεν μπήκε, αλλά πρέπει οπωσδήποτε να μπουν σούτ από την περιφέρεια. Πολύ ωραίο καλάθι από τον Παλαιοδήμο, τρίπος εκεί πέρα. Κάνει το σκορ 28-19, 7 και 35 πριν από τη λήξη. Πολύ όμορφο κλέψιμο από τον Γεωργιάδη τώρα. Παλαιοδήμος κατεβάζει την μπάλα. Παπανδρέου. Παλαιοδήμος. Γεωργιάδης. Παλαιοδήμος. Ένα φοβερό κόψιμο από τον Κωστίδη. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Οπωσδήποτε. Αυτό που βλέπω είναι ότι έχει χάσει τον ρυθμό της η ομάδα της Θέρμης. Δεν ξέρω αν είναι τυχαίο. Ένα καλάθι έχει βάλει στο δεύτερο δεκάλεπτο και δεν παίζει καλά στην επίθεση. Πολλά λάθη. Τσιτσιρίγκος ευστοχή και φτάνει το παιχνίδι με βραχία κεφαλή βέβαια για τη Θέρμη, 22-21. Κιώσης. Πολύ στατικά παίζουμε. Τι να πω. Κωστίδης, αστοχή. Τελείωσε ο χρόνος της επίθεσης, όπως έδειξε η κόρνα της Γραμματείας. Και τώρα το Πανόραμα έχει την ευκαιρία να περάσει μπροστά. Είχε μια διαφορά 7 πόντους, τη ροκάνησε σε 3,5 λεπτά περίπου. Σπύρο, προσπαθεί η Θέρμη να παίξει με τα mismatch που έχει και πράγματι έχει με τον Ιωακιμίδη και τον Διβανίδη μέσα στο καλάθι. Έχει κλείσει η άμυνα. Όλοι οι παίκτες του Πανοράματος παίζουν μέσα στο καλάθι και δεν βρίσκει ευκαιρία για εύκολο καλάθι η ομάδα της Θέρμης. Σούτ απ' έξω δεν επιχειρούν και θα έχει πρόβλημα αγωνιστικό. Τώρα έχει περάσει μπροστά το Πανόραμα, 22-23. Ο Γεωργιάδης κατεβάζει την μπάλα από ένα λάθος που έκανε η ομάδα της Θέρμης από βήματα του Διβανίδη.
Τσιτσιρίγκος, Παναγιωτόπουλος, Γεωργιάδης, Μπαλοδήμος, τρυπώνει εκεί στο καλάθι, ευστοχή 22-25 για την ομάδα του Πανοράματος. Φάουλ από τον Παπανδρέου πάνω στο Διβανίδη. Φάουλ που σφύριξε ο διαιτητής, συνάντησε ο κύριος Γεωργιάδης. Και στις βολές ο Διβανίδης, ο οποίος θα ευστοχίσει, θα σουτάρει. Ευστοχή στην πρώτη, κάνει το σκορ 23-25. Ευστοχή και στη δεύτερη 24-25. Βλέπουμε κάτι σημαντικό εδώ, στατιστική που μας βοηθάει ο κύριος Ψάλτου, η στατιστική. Ο νεότερος Ψάλτου βέβαια. Ναι, ο ιός Ψάλτου. Βλέπω στον Παλωδήμο 14 πόντους. Είναι αυτό που είπαμε, άμυνα επάνω του. Ενώ όλοι οι άλλοι παίκτες είναι, αυτό που είπες, ναι. είναι κοντά στο σκορ. Γιούδας. Βιαστική πάσα για τον Ιακινίδη που δεν την πρόλαβε. Πιστεύω ότι είναι ο πέμπτος ευνηδιασμός που χάνεται στο πρώτο ημίχρονο, στα 2 πρώτα δεκάλεπτα. Μπαλοδήμος που πρέπει να είναι και ο πρώτος σκόρερ μέχρι στιγμής της συνάντησης. Ευστοχή. Κάνει το σκόρ 24-27 και πάει τους προσωπικούς του πόντους στους 16. Ιακιμίδης. Σου 3 πόντων. Αστοχή. Το rebound του Παπανδρέου που κατεβάζει και την μπάλα για τον Παλωδήμο. Τριπλάρι στο Τσιτσιρίγκο. Αυτός αστοχή. Κερδίζει το rebound ο Σεΐνης. Για τον Γιούδα. Αυτός για τον Ιακιμίδη. Θα ευστοχίσει. Τώρα έπιασε ο ευνηδιασμός της ομάδας της Τέρμης. 26-27 το σκορ, 4 και 53 πριν από τη λήξη του ημιχρόνου. Γεωργιάδης, Τσιτσιρίγκος, Παναγιωτόπουλος. Για τον Γεωργιάδη. Σουτ για 3 πόντους, ευστοχή. Ευστοχή ο Γεωργιάδης. 26-29 το σκορ. Μεγάλη μάχη θα γίνει. Μεγάλη μάχη. Μέχρι το τέλος θα γίνει, έτσι θα πάει το παιχνίδι, δεν υπάρχει περίπτωση. Γιούδας, Διβανίδης. Σεΐνης βγάζει για τον Ιακινίδη. Αυτός για τον Γιούδα, σουτάρει για 3 πόντους. Και αυτός με τη σειρά του ευστοχή. 29-29. 4 και 6 πριν από τη λήξη του ημιχρόνου. Γεωργιάδης. Τσιτσιρίγκος. Τριπλάρι. Προσποιείται, ευστοχή. 29-31. Πάει να χτυπήσει τον ευνηδιασμό η Θέρμη και το κατορθώνει με τον Ιωακινίδη. 31-31. Γεωργιάδης κατεβάζει την μπάλα. Παίρνει το σκριν, τρυπάει μες στο καλάθι, αστοχή. Ένα σίγουρο καλάθι έχασε τώρα ο Γεωργιάδης. Οπωσδήποτε. Ο Ιωακιμίδης τώρα ως playmaker κατεβάζει την μπάλα. Κατ' εντολή του κυρίου Αναγνωστόπουλου τώρα του είπε να πάει σε πιο αργή επίθεση. Παίζει ένας 4. Ένας 4 θα παίξει. Σε 3 πόντων από το Γιούδα. Καλή επίθεση αυτή. Καλή επίθεση. Είδε ότι είναι ζεστό το χέρι του Γιούδα ο προπονητής. Έδωσε εντολή να γίνει αυτό. Αυτό το σκρινάκι έπαιξε ένας, δόθηκε βοήθεια. Έγινε το screen, μπήκε το τρίποντο. Είναι που λέμε καμιά φορά, Παναγιώτη, ότι το μπάσκετ είναι απλό. Αρκεί να το παίξουμε σωστά. Έτσι. Παλωδήμος, μια μονομαχία που έγινε εκεί, έφτασε η μπάλα στα χέρια του Παλωδήμου, ο οποίος περιμένει και αυτός να κάνει την επίθεση. Σουτάρει για 3, εκπληκτικό. Τον αφήσαν. Τον αφήσαν, αλλά ήταν και από τα 7 μέτρα. Και γιατί να τον αφήσει από τα 7, δεν κατάλαβα. Σωστό. Έτσι δεν είναι. Επιθετικό φάουλ που σφυρίζει ο κύριος Γεωργιάδης. Επιθετικό φάουλ πάνω στο Γιούδα.
μπάλα για την ομάδα του Πανοράματος, ενώ το σκορ είναι 34-34. 2 και 19 πριν από τη λήξη του ημιχρόνου. Γεωργιάδης. Παλωδήμος για 3. Αστοχή αυτή τη φορά. Δεν γίνεται να παίρνουν κιόλα. Αλλά έχει βάλει 20 από τους 34. Σωστό. Μπάσιμο, ευστοχή. Ευστοχή ο Ιωακιμίδης. Κερδίζει και το φάουλ. Φάουλ που σφυρίζει ο διαιτητής συνάντηση ο κύριος Γεωργιάδης. 36-34 για την ομάδα της Θέρμης. Και μία βολή για τον Ιωακιμίδη. Γενικά δεν έχουν δοθεί πολλά φάουλ. Τώρα βλέπω τα φάουλ είναι 1 για την ομάδα της Θέρμης και 3 για την ομάδα του Πανοράματος. Θα ευστοχίσει ο Ιωακιμίδης 37-34. Τσακίρης έχει περάσει το παιχνίδι. Σούτα του Παπανδρέου, αστοχή. Λέω πέρασε ο Τσακίρης στη θέση του Γεωργιάδη. Ιωακιμίδης για το Γιούδα, αυτός για το Διβανίδη, σου 3 πόντων, αστοχή. Μπαλοδήμος στο rebound. Είναι άστοχος ο Διβανίδης σήμερα. Ένας παίκτης που στη διάρκεια του πρωταθλήματος ήταν ο σκόρερ της ομάδας της Θέρμης. Σήμερα δεν έχει πετύχει καλάθι εκτός ρακέτας. Ό,τι έχει πετύχει, δεν ξέρω πόσους πόντους, είναι μέσα στο καλάθι. Τσιτσιρίγκος για τον Τζακίρη. Επιθετικό φάουλ που σφυρίζει ο διαιτητής συνάντηση ο κύριος Τάτσικας. Και έχουμε time out από ό,τι βλέπω. Time out που ζήτησε ο κύριος Αναγνωστόπουλος. Ένα σχόλιο για τη διετησία, Παναγιώτη, πώς τη βλέπεις μέχρι τώρα? Την έχουμε δει δύο δεκάλεπτα. Γκρινιάζουν και οι δύο πάκοι, η διετησία είναι πολύ καλή. Με λίγα σφυρίγματα, αυτό έλεγα πριν ότι τα φάουλ είναι λίγα. Είναι διαιτητές υψηλού επίπεδου και ο κύριος Γεωργιάδης και ο κύριος Τάτσικας. Δεν σφυρίζουν πολύ, δεν σφυρίζουν πιο πολύ από όσο πρέπει, σφυρίζουν τα απαραίτητα. Δεν υπάρχει θέμα να σχολιάζουμε τη διετησία. Η διετησία είναι μια χαρά. Μπορούμε καλύτερα να σχολιάσουμε τις ομάδες. Νομίζω ότι για την εμπειρία αυτών των δύο διαιτητών αυτό το παιχνίδι είναι πάρα πολύ εύκολο. Καλά, τέλος πάντων. Και οι καλύτεροι διαιτητές στον κόσμο ένα εύκολο παιχνίδι μπορεί να το κάνουν να γίνει χαμός. Αλλά δεν νομίζω, όχι, δεν υπάρχει. Και τώρα είναι άριστη, θα έλεγα εγώ. Και όταν γκρινιάζουν και οι δύο πάγκοι, σημαίνει ότι η διετησία είναι καλή. Άριστη. Είναι σημαντικό αυτό. Να σχολιάζω τη διαιτησία ευμενώς, γιατί ακούγονται πάρα πολλά στον χώρο του ποδοσφαίρου και εμείς οι μπασκετικοί στον χώρο του μπάσκετ δεν ακούγεται τίποτα και αυτό είναι το καλό. Είμαστε περήφανοι γι' αυτό, τουλάχιστον δεν έχουμε παράγκες και όλα αυτά, έτσι. Λοιπόν, επανερχόμαστε στο παιχνίδι που κατεβάζει ο Γιούδας, δίνει στον Κωστίδη, αυτό στο Διβανίδη, βγάζει για τον Κωστίδη έξω, Διβανίδης, σουτάρει για 3, αστοχή, ξαναπαίρνει όμως το rebound. Γιούδας, Διβανίδης, σουτ 2 πόντων αυτή τη φορά, αστοχή και πάλι. Ο Τσιτσιρίγκος θα πάρει το rebound. Τσακίρης κατεβάζει την μπάλα για την ομάδα του Πανοράματος. 31 δευτερόλεπτα για τη λήξη του ημιχρόνου. 37-34 μπροστά η ομάδα της Θέρμης. Παπανδρέου, τριπλάρι για τον Τσιτσιρίγκο, κλείνεται, αστοχή. Γιούδας θα πάρει το rebound, τρέχει στον ευνηδιασμό για τον Διβανίδη, περνάει, ευστοχή. 39-34, 7 δεύτερα πριν από τη λήξη, ξανακλέβει η Θέρμη την μπάλα, ευστοχή σε τρίποντο ο Ιωακιμίδης. 42-34 και βλέπουμε σε 15 δεύτερα, Παναγιώτη, η ομάδα της Θέρμης παίρνει το προβάδισμα με 8 πόντους, 42-34, και τελειώνει το ημίχρονο με μια διαφορά 8 πόντων, πάει στα αποδυτήρια. Αυτό είναι που λέγαμε, Σπύρο, πριν, η απειρία της μιας ομάδας και η πιο έμπειρη ομάδα που είναι η Θέρμη. Χωρίς κανένα λόγο, αυτή τη στιγμή βρίσκεται η ομάδα του Πανοράματος να χάνει με 8 πόντους, ενώ θα μπορούσε να βρίσκεται και πάνω στο σκορ ή να ήταν ισοπαλία. Χωρίς κανένα λόγο, από 2-3 λάθη απειρίας. Έτσι ακριβώς. Θα επανέλθουμε για το δεύτερο ημίχρονο. Παλάσκας, Αρτοπινελιές.
Παράγουμε όλα τα είδη αρτοποιίας με τις αγνότερες πρώτες ύλες, με την τεχνογνωσία που μόνο εμείς διαθέτουμε, με συνεχή έλεγχο της ημερήσιας παραγωγής μας, πετυχαίνοντας με αυτόν τον τρόπο να διαθέτουμε τα προϊόντα μας καθημερινά φρέσκα, ζυμωμένα με τέχνη και παράδοση και ψημένα με μεράκι. Παλάσκας, πείρα και παράδοση. Ότο Κάλτσιος Σιάκας. Επιτέλους, στο Κιλκής, ύστερα από κοινές προσπάθειες των οικογενειών Κάλτσιος και Σιάκας, δημιουργήθηκε μια καινούργια επιχείρηση στον κλάδο του αυτοκινήτου. Με όπλα της βιομηχανίας Fiat, Lancia και Alfa Romeo θα προσπαθήσουν να προσφέρουν στο αγοραστικό κοινό του Κιλκής απόλυτη ποιότητα στην πώληση και την τεχνική υποστήριξη των αυτοκινήτων. Επανερχόμαστε στο γήπεδο της Θέρμης, όπου η τηλεόραση του 4Ε σε μια τεράστια προσπάθεια που κάνει σήμερα καλύπτει το παιχνίδι μεταξύ των ομάδων Θερμαϊκού Θέρμης και Πανοράματος. Μια προσπάθεια με 4 κάμερες με εξωτερικό βαν. Τη στατιστική του αγώνα, την οποία σας τη λέω γρήγορα για την ομάδα της Θέρμης: Διβανίδης 6 πόντους, 5 rebound. Ιωακιμίδης 14 πόντους, 1 rebound. Κιώσης 1 rebound. Γιούδας 12 πόντους, 2 rebound. Γεροφώτης 4 πόντους, 4 rebound. Κωστίδης 1 rebound. Σεΐνης 6 πόντους, 3 rebound. Για την ομάδα του Πανοράματος, Μπαλοδήμος 19 πόντους με 2 rebound. Τσιτσιρίγκας 4 πόντους με 3 rebound. Γεωργιάδης 2 πόντους με 3 rebound. Κουτούσης 4 πόντους με 3 rebound. Γιάντσης 1 πόντος, 1 rebound. Παπανδρέου 4 πόντους και 1 rebound. Και θα ευχαριστήσω εδώ τον Παναγιώτη τον Ψάλτου και τον Γιώργο τον Λιάπη για την βοήθειά του στατιστική υπηρεσία σήμερα του 4Ε. Επανήλθαμε λοιπόν στο παιχνίδι. 42-34 είναι το σκορ. 9 και 47 πριν από τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Η ομάδα της Θέρμης στην επίθεση. Ομάδα της Θέρμης με το Διβανίδη τώρα. Τριπλάρι. Σουτάρι, αστοχή. Το rebound ο Μπαλοδήμος για την ομάδα του Πανοράματος. Παπανδρέου, Τσιτσιρίγκος. Γεωργιάδης σου 3 πόντων, ευστοχή. 42-30. Τελικά ήταν για 2 πόντους. Ναι. 42-36. Ευστοχή ο Γιούδας σε μια προσπάθεια 2 πόντων, 44-36. Γεωργιάδης κατεβάζει την μπάλα. Παπανδρέου, Γεωργιάδης. Τσιτσιρίγκος, Παναγιωτόπουλος. Μπαλοδήμος, τριπλάρι σου 3 πόντων, ευστοχή. 44-39. Αυτή τη φορά ήταν τρίποντο Παναγιώτη. Τρίποντο και σουτάρει πάρα πολύ καλά. Πολύ καλό jump shoot έχει ο Μπαλοδήμος. Γεροφώτης. Ευστοχή με τη σειρά του Γεροφώτης. 46-39. Μπήκαν δυνατά και οι δύο ομάδες στο παιχνίδι. Ο Γεωργιάδης τώρα κατεβάζει την μπάλα για το Πανόραμα στον Τσιτσιρίγκο. Αυτός για τον Παναγιωτόπουλο, πάλι Γεωργιάδης, τριπλάρι. Κερδίζει το φάουλ από το Διβανίδη. Φάουλ που σφύριξαν ταυτόχρονα και οι δύο διαιτητές, ο κύριος Γεωργιάδης και ο κύριος Τάτσικας. Και θα το ξαναπώ για μία ακόμα φορά, μέχρι στιγμής αριστεύει η διαιτησία και του κύριου Γεωργιάδη και του κύριου Τάτσικα. Βέβαια περιμένανε οι παίκτες του Πανοράματος 2 βολές, αλλά ο κύριος Γεωργιάδης έδωσε την μπάλα στο πλάι. Τσιτσιρίγκος, σουτάρει αστοχή, κερδίζει το rebound ο Γεωργιάδης, σουτάρει και αυτός με τη σειρά του, ξαναστοχή, ξαναπαίρνει το rebound Τσιτσιρίγκος. Επιθετικό φάουλ του Γεωργιάδη πάνω στον Γεροφώτη.
Το θέμα είναι ότι το Πανόραμα έκανε 3 επιθέσεις αυτή τη στιγμή. Είχε 3 φορές κατοχή της μπάλας. Πήρε όλα τα επιθετικά rebound, παρόλο το ότι η ομάδα της Θέρμης είναι πιο ψηλά παιδιά. 46-39 το σκορ, 7 και 52 πριν από τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου της συνάντησης. Σεΐνης, αστοχή. Μπάλα για την ομάδα του Πανοράματος. Ούτε ο Σεΐνης νομίζω είναι σε καλή μέρα σήμερα. Όχι, ναι. 2 παίκτες της Θέρμης που συνήθως τραβάνε το σκορ σε άλλα παιχνίδια. Ο Διβανίδης και ο Σεΐνης δεν είναι σε καλή μέρα. Και από την άλλη μεριά δεν είναι εύστοχος, ενώ έχει κάνει τα σουτ ο Παπανδρέου. Ενώ είναι ένας παίκτης που σκοράρει στα παιχνίδια και είναι καλός τρίποντος, καλός σουτέρ. Σήμερα δεν έχει καταφέρει ακόμα να βρει το στόχο. Σωστό. Γεωργιάδης πάει να τρυπώσει εκεί, κάνει βήματα κάτω από την καλή αμυντική προσπάθεια των παικτών της Θέρμης. Και ένας με όλους δεν γίνεται. Τώρα έπαιξε λάθος ο νεαρός ο Γεωργιάδης. Έβαλε το κεφάλι κάτω και πήγε μέσα. Μία φορά μπορούσε να ήταν επιθετικό, μετά έκανε βήματα. Ο Γιούδας κατεβάζει την μπάλα. Κάνει το προσπάθεια, σουτάρει ο Σεΐνης για 3 πόντους, αστοχή. Ένα καταπληκτικό rebound από τον Διβανίδη, ξαναπαίρνει όμως τώρα το Πανόραμα με τον Παπανδρέου για τον Γεωργιάδη, ο οποίος τριπλάρει. Κερδίζει το φάουλ από τον Γιούδα. Και έχουμε εδώ κάποιες αψημαχίες, αυτά δεν χρειάζονται στα γήπεδα του μπάσκετ. Τα πνεύματα ηρεμούν, βλέπω ότι οι παίκτες αμέσως δίνουν τα χέρια, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Σίγουρα υπάρχει και η ένταση του παιχνιδιού. Και αμέσως βγάζει... ο κύριος Αναγνωστόπουλος βγάζει τον Γιούδα για να τον ηρεμήσει. Και ο Γεωργιάδης βγήκε από την άλλη μεριά. Ναι, στη θέση του ο Τσακίρης. Γιάννης Τσακίρης, Βαλοδήμος στους 3 πόντων. Από τα 7 μέτρα. Από τα 7 μέτρα, 46-42. Θεωρώ ότι ο Μπαλοδήμος σήμερα είναι ασυγκράτητος. 25 πόντους με 4 τρίποτα, τα οποία τα 3 είναι συνεχόμενα τώρα. Και κάποιος πρέπει να το μαρκάρει. Και παρακαλώ σε 24 λεπτά αγώνα. Ναι, κάποιος πρέπει να το μαρκάρει, Σπύρο, δεν ξέρω. Δεν τον αφήνεις. Δεν τον αφήνεις από το ζέσταμα. Όχι τώρα που έχει ζεσταθεί. Πάντως όχι εγώ. Δεν ξέρω. Σου 3 πόντων από το Διβανίδη. Καιρός ήτανε. Ναι. 49-42. Να πετύχει και ένα τρίποντο ο Διβανίδης. 49-42. Μπροστά η ομάδα της Θέρμης. Τσακίρης κατεβάζει την μπάλα για τον Παλαδήμο. Νέο σου 3 πόντων. 49-45. Είναι ασυγκράτητος πραγματικά. Πολύ ζεστό χέρι σήμερα ο Παλαδήμος. Διβανίδης. Κάποιος πρέπει να τον πέσει να μην πάρει την μπάλα. Τον αφήνουν να πάρει την μπάλα και κάνει μετά το σουτ. Είναι πολύ γερό παιδί και σουτάρει και κάτω από πίεση, δεν έχει πρόβλημα. Εύστοχος ο Ιωακιμίδης. Σε πολύ καλή μέρα σήμερα ο Ιωακιμίδης. 51-45 και νομίζω ότι βλέπουμε μετά από πολύ καιρό ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, Παναγιώτη. Ήτανε σίγουρο ότι θα είναι ωραίο παιχνίδι. Είναι 2 καλές ομάδες. Με ενθουσιασμό μεγάλο. Νέο σου 3 πόντων για τον Παλοδήμο, αυτή τη φορά όμως θα αστοχίσει. Θα έλεγα... Ναι. Καταπληκτική προσπάθεια από τον Διβανίδη. Ευστοχή. Κερδίζει και το φάουλ. 53-45 και μία βολή για τον Διβανίδη. Διαμαρτύρεται η ομάδα του Πανοράματος γιατί νόμιζε ότι ήταν η μπάλα στο πλάι. Ο κύριος Γεωργιάδης είδε ότι ήταν στην κίνηση για σούτ ο παίκτης και το μέτρησε το καλάθι και νομίζω πολύ σωστά έκανε. Νομίζω κακώς διαμαρτύρεται το Πανόραμα. Νομίζω ότι κακώς διαμαρτύρεται το Πανόραμα. Οπωσδήποτε.
Ήταν σε κίνηση για το σουτ. Μετά την τρίπλα στην κίνηση για το σουτ. Ενώ υπάρχει και μια πάρα πολύ όμορφη ατμόσφαιρα γενικά στο γήπεδο και από τους φιλάθλους των δύο ομάδων. Τα έχει ανάγκη αυτά τα πράγματα το μπάσκετ. Είναι γεμάτο το γήπεδο σήμερα. Είναι γεμάτο. Και αναμενόμενο ήταν αυτό. Υπάρχει ενθουσιασμός, πάρα πολύ όμορφο. Και το έχουμε πει από πολύ νωρίς ότι τα γήπεδα γεμίζουν. Ναι. Επίσης θεωρώ γεμίζουν από κόσμο τα γήπεδα, είναι σημαντικό αυτό. Επίσης θεωρώ ότι είναι σημαντικό η κοσμιότατη συμπεριφορά του κόσμου. Οπωσδήποτε. 54-45. Και λέω για τη συμπεριφορά του κόσμου γιατί πρόκειται για ένα παιχνίδι πραγματικά κρίσιμο. Υπάρχει ένταση, αλλά ο κόσμος συμπεριφέρεται άριστα. Ο Τσακίρης, επανερχόμαστε για το πανόραμα, κατεβάζει την μπάλα. Για τον Παπανδρέου κάνει τον πάσιμο. Καλάθι από ποιον? Από το Κουτούσι που επανήλθε στο παιχνίδι. Κερδίζει και το φάουλ. 54-47 το σκορ, 5 λεπτά πριν από τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Μία βολή για την ομάδα του Πανοράματος με τον Κουτούση. Σπύρο, αυτή η άμυνα του Πανοράματος, από ό,τι πρόλαβα και είδα, ήταν η άμυνα της Θέρμης. Ήταν ένας μαντουμάν και 4 ζώνη. Έβαλε έναν παίκτη επάνω στον Παλοδήμο για να τον μαρκάρει και πολύ καλά έκανε. Απλώς τώρα πρέπει οι 4 που παίζουν ζώνη να κλείσουν τους διαδρόμους και να μην δώσουν την ευκαιρία στους άλλους παίκτες να σκοράρουν. Κιώσεις για την ομάδα της Θέρμης. Αστοχούν, κερδίζει ο Διβανίδης, ευστοχή. Διβανίδης ο οποίος πραγματικά ξύπνησε, το πήρε προσωπικά, έχει πάρει 2 επιθετικά rebound, έχει βάλει ένα τρίποντο, ένα goal foul και ένα καλάθι τώρα. 10 πόντους είναι 10 πόντους. Και τα επιθετικά rebound που είναι πολύ σημαντικό. Και το κόψιμο τώρα. Το κόψιμο τώρα είναι μεγάλος παίκτης. Είναι έμπειρος. Έμπειρος και πολύ καλός παίκτης. Αν και δεν είναι μεγάλος ηλικία, είναι έμπειρος. Όχι, μεγάλος παίκτης εννοώ για την κατηγορία. Εντάξει, το παιδί είναι για περισσότερα πράγματα. Τώρα από ό,τι βλέπω και τον Δήμαρχο Πανοράματος. Πιστεύω ότι κάπου θα είναι και ο Δήμαρχος Θέρμης. Δεν Σίγουρα ξέρω, κάπου θα είναι. Μέσα στον κόσμο. Τόσους πολλοί κόσμος. Απλώς μιλάω για τον Δήμαρχο Πανοράματος γιατί πέρασε τώρα μπροστά μας και γι' αυτό. Είναι δύο γειτονικοί δήμοι που αναπτύσσουν τον μπάσκετ και τον αθλητισμό γενικά τα τελευταία χρόνια και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό για τη Θεσσαλονίκη να υπάρχουν περιοχές που αγαπάνε το μπάσκετ και το ανεβάζουν, το προχωράνε σε χρονιές δύσκολες για τον αθλητισμό και ειδικά για το μπάσκετ. Έτσι ακριβώς. Θα έλεγα μάλιστα και για να πω και κάτι παραπάνω για τη Θέρμη, χωρίς να θέλω να χαρακτηριστώ ότι έγινε μια τεράστια προσπάθεια που γίνεται στη Θέρμη από τη διοίκηση. Τα τελευταία 5-6 χρόνια η ομάδα ανεβαίνει κάθε χρόνο κατηγορία. Είναι εκεί ο Δημήτρης ο Παπαϊωάννου, ο οποίος πραγματικά ο πρόεδρος της ομάδος κάνει τρομερή προσπάθεια αυτό το παιδί. Και το γυναικείο της Θέρμης, το οποίο και αυτό ανέβηκε φέτος κατηγορία, με τον Θόδωρο τον Παπά εκεί στην Προεδρία. Άνθρωποι οι οποίοι είναι αξιόλογοι άνθρωποι, αξιόλογοι επιχειρηματίες και παράλληλα ευωδότες του αθλητισμού. Μεγάλη υπόθεση. Σημαντικότατο. Τώρα έχουμε κάποιες διαφωνίες μεταξύ των διαιτητών και των παικτών του Πανοράματος και ενώ το σκορ είναι 56-51 για την ομάδα της Θέρμης, 3 και 33 πριν από τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Γεροφώτης. Εδώ τώρα παίρνει φωτιά το παιχνίδι. Χαλάει το παιχνίδι χωρίς λόγο. Χωρίς λόγο. Έτσι ακριβώς. Η δυσπιστία που υπάρχει από την μεριά του Πανοράματος δεν νομίζω ότι έχει βάσεις. Δεν ξέρω. Όταν θα βλέπουν το βίντεο θα είναι πιο εύκολα τα πράγματα, αλλά με την πρώτη ματιά δεν νομίζω. Μπορεί να γίνανε 2-3 φάσεις εναντίον τους, σφυρίγματα συνεχόμενα εναντίον τους, αλλά ήτανε.
Έτσι νομίζω και εγώ, Παναγιώτη. Δεν νομίζω ότι πρέπει να χαλάσει το παιχνίδι, πρέπει να ηρεμήσουν. Θέλει άλλα 14 λεπτά να τελειώσει ο αγώνας. Χάνουν μόνο 5 πόντους αυτή τη στιγμή. Δηλαδή είναι μέσα στο παιχνίδι για τα καλά, δεν χάνουμε καμιά διαφορά. Και πρέπει να ηρεμήσουν γιατί παίζουν πάρα πολύ καλό μπάσκετ και είναι μια ομάδα που μπορεί να παίξει καλό μπάσκετ και από νέα παιδιά με σωστή νοοτροπία, δεν ξέρω. Δεν πρέπει με κανένα τρόπο να χαλάσει το παιχνίδι. Έχουμε τώρα time out. Ενώ Χρήσιμο το σκορ είναι time 56-51 όπως είπαμε για την ομάδα της Θέρμης. 3 και 29 πριν από τη λήξη. Είναι πολύ όμορφο το παιχνίδι, Παναγιώτη. Είναι δύο ομάδες που διεκδικούν την άνοδο στη ΓΑΜΑ Εθνική και νομίζω ότι πραγματικά βλέποντας αρκετά μάτς της ΓΑΜΑ Εθνικής φέτος πιστεύω ότι αξίζουν να είναι αυτές οι δύο ομάδες στη ΓΑΜΑ Εθνική. Τι λες? Το επίπεδο της ΓΑΜΑ Εθνικής στις χαμηλές θέσεις ήταν πάρα πολύ άσχημο φέτος. Είδαμε ομάδες σαν το Δημόκριτο Ξάνθης, το Φίνικα, σχεδόν διαλυμένες. Παίξαν και ίσως λίγο πιο πάνω από αυτές όχι τόσο καλά. Παίξανε άσχημο μπάσκετ, οπότε σίγουρα αυτές οι ομάδες είχαν θέση σε αυτή τη ΓΑΜΑ Εθνική και πιστεύω ότι όποια από τις δύο και αν καταφέρει να ανέβει τελικά θα μπορέσει να διακριθεί στην ΓΑΜΑ Εθνική. Ναι. Δύο βολές για τη Θέρμη. Σουτάρει ο Γεροφώτης αστοχή στην πρώτη. Ναι, οι διαιτητές έχουν δώσει τώρα δύο βολές και τεχνική ποινή. Ευστοχή στη δεύτερη. 57-51. Άλλες δύο βολές τώρα ο Διβανίδης και η μπάλα στο πλάι για τη Θέρμη γιατί είναι η τεχνική ποινή στον πάγκο. Ευστοχή και τώρα πάλι. 58-51. «59-51». Και έδωσε και σε παίκτη, γι' αυτό βλέπουμε το Διβανίδη άλλη μία βολή. Για να εξηγήσουμε στους τηλεθεατές τι έχει γίνει. Έχει δοθεί φάουλ σε αμυντικό παίκτη που έφερε τις δύο πρώτες βολές. Δύο βολές για φάουλ, για τεχνική ποινή στον προπονητή της ομάδος. Άλλη μία βολή για τεχνική ποινή σε παίκτη της ομάδος. Και αυτό επιφέρει και κατοχή στο πλάι που έδωσε άλλους δύο πόντους. Και έτσι το σκορ πήγε αυτή τη στιγμή 62-51 για την ομάδα της Θέρμης. Το πανόραμα όμως δεν το βάζει κάτω. Αντιστέκεται. Βάζει ένα καλάθι, μειώνει και παίρνει την μπάλα τώρα ο Παλοδήμος, ο οποίος είχε τραβηχτεί στον πάγκο από τον προπονητή του, τον επαναφέρει εσπευμένα τώρα μέσα, γιατί πάει να ξεφύγει στο σκορ η Θέρμη και το σκορ γίνεται 62-53 και παίρνει time out ο κύριος Αναγνωστόπουλος για να ηρεμήσει αυτή τη στιγμή την ομάδα του και να προσπαθήσει να εξασφαλίσει μια διαφορά, αυτή τη διαφορά των 9-10 πόντων που έχει αυτή τη στιγμή, 9 πόντων για το τρίτο δεκάλεπτο. Θα είναι σημαντικό αν μπορέσει να μπει στο τέταρτο δεκάλεπτο με μια διαφορά γύρω στους 10 πόντους. Να δούμε τώρα τι βλέπουμε εδώ, τις οδηγίες που δίνει ο κύριος Αναγνωστόπουλος στους παίκτες του Θερμαϊκού Θέρμης. Σχεδιάζει στον πίνακά του και από την άλλη μεριά οι παίκτες του Πανοράματος και αυτοί μαζεμένοι γύρω από τον προπονητή τους ακούνε τις συμβουλές τους και ετοιμάζονται για τα 3 λεπτά του τρίτου δεκαλέπτου. Και ενώ το σκορ είναι 62-53, η μπάλα είναι στην κατοχή της ομάδος του Πανοράματος. Μπαλοδήμος, Παπανδρέου, σου 3 πόντων αστοχή. Το rebound το Σεΐνης. Γιούδας κατεβάζει την μπάλα. Για το Διβανίδη. Αστοχή, παίρνει το rebound ο Γεροφώτης, αστοχή και αυτός. Γεωργιάδης παίρνει την μπάλα για το Πανόραμα, κατεβάζει την μπάλα.
Κάνει τον πάσιμο, κερδίζει το φάουλ από τον Διβανίδη. Φάουλ το οποίο σφύριξε ο διαιτητής συνάντηση ο κύριος Τάτσικας. Και 2 βολές για τον Γεωργιάδη. Αστοχή στην πρώτη ο Γεωργιάδης. Αστοχή και στη δεύτερη. Παίρνει όμως το rebound ο Παπανδρέου. Κάνει το σκορ 62-55. Και Σπύρο, σε διακόπτω. Τώρα εδώ είναι είδηση, αλλά δεν ξέρω όταν θα μεταδοθεί το παιχνίδι τι θα είναι. Ο Κεραυνός ο Ροκάστρου στο άλλο ντέρμπι που ήταν στα χαρτιά κέρδισε 94-54 τον Αρίωνα και έκανε ένα σημαντικό βήμα για την άνοδο του στη Γάμα Εθνική. Νομίζω πάνω ότι η άνοδος είναι δεδομένη για τον Κεραυνό. Έτσι θα έλεγα. Ποτέ μην είσαι σίγουρος. Πάλι θα κάνω πρόβλεψη. Όλοι αυτό δείχνουν τα πράγματα. Είναι καλή ομάδα ο Κεραυνός. Δεν ομάδα, το λέω ναι. με καμιά διάθεση ούτε να υποστηρίξω την ομάδα ούτε τίποτα. Είναι καλή ομάδα. Και κέρδισε και τις 2 φορές τον Αρίωνα στο πρωτάθλημα. Έτσι ακριβώς. Τώρα έχει το αβαντάζ της έδρας που παίζουν για 2 νίκες και θα παίξει από τα 3 τα 2 παιχνίδια στο γήπεδό του. Είναι πολύ κοντά στην άνοδο και η διαφορά σήμερα των 40 πόντων δείχνει ότι μάλλον ο Κεραυνός είναι το φαβορί για την άνοδο, είναι πολύ κοντά στην άνοδο στη Γάμα Εθνική και δείχνει ότι και εμείς καλά κάναμε και ήρθαμε σε αυτό το παιχνίδι, επιλέξαμε αυτό το παιχνίδι. Έτσι που ακριβώς. Είναι ντέρμπι. Για να ευλογήσω τα γένια του 4Ε και πάλι, γιατί πραγματικά θα πω ότι ο Τέλης ο Ψάλτου, ο οποίος ήταν του τέλη επιλογή αυτά τα πράγματα, είχε κάνει αυτή την επιλογή και συγχαρητήρια που διάλεξε ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι για να δει και ο κόσμος. Και να πω επίσης ότι έχουμε και την ανταπόκριση από το γήπεδο του Κεραυνού. Δώσαμε αμέσως το αποτέλεσμα με τον Βασίλη τον Τζιότρα, ο οποίος είχε τη σύνδεση εκεί με το με Κεραυνό. Τους ανταποκριτές της εφημερίδας του εκεί στον Κεραυνό. Θα πάρει ο Μπαλοδήμος την μπάλα, ενώ το σκορ έγινε 62-57. Σουτ για 3 πόντους, αστοχή. Το rebound και πάλι για την ομάδα του Πανοράματος. Ο Τσακίρης κατεβάζει τώρα την μπάλα. Μπαλοδήμος, Τσακίρης, τριπλάρι. Παπανδρέου, σουτ 3 πόντων, ευστοχή. 62-60, πραγματικά ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι. Ένα πάρα πολύ μεγάλο παιχνίδι. Η Θέρμη τώρα στην επίθεση με το Σεΐνι. 9-0 έκανε το Πανόραμα, Σπύρο, μετά τις τεχνικές ποινές. Θα πάρει το rebound τώρα η ομάδα της Θέρμης με τον Παλοδήμο. Στον Παπανδρέου, νέο σου 3 πόντων, αστοχή αυτή τη φορά, rebound από τον Κουτούση. Τσακίρης. Πάσιμο από τον Παπανδρέου, βγάζει έξω τον Παναγιωτόπουλο. Τσακίρης, διεισδύει, σουτάρει. Αστοχή, rebound από τον Κουτούση. Ευστοχή στο καλάθι, κερδίζει και το φάουλ που σφυρίζει ο κύριος Γεωργιάδης. Ο οποίος Κοτούσης έχει κερδίσει κατά κράτος τον Γεροθόδωρο, καλά το λέω. Γεροφώτη. Κάτω από το καλάθι του έχει πάρει όλα τα επιθετικά rebound. Είναι το σκορ 62-62. 41 δεύτερα πριν από τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Θα ευστοχίσει ο Κουτούσης, κάνει το σκορ 62-63. Πέρασε μπροστά η ομάδα του Πανοράματος. Και όσοι κατεβάζει για τη Θέρμη. Άστοχο το σουτ 3 πόντων, παίρνει το επιθετικό rebound ο Γεροφώτης. Κάνει και την μπάλα, φεύγει στον ευνηδιασμό το Πανόραμα Παπανδρέου. Αστοχή, επιθετικό φάουλ του Παπανδρέου. Βλέπουμε τώρα διαμαρτυρίες πάλι. Τώρα εγώ νομίζω ότι η διαιτησία είναι άριστη και το βλέπουμε και στη διακύμανση του σκορ και σε όλα, δηλαδή δεν επηρεάζουν τίποτα. Δεν είναι άριστη. Ναι. Πριν φώναζε για τους διαιτητές το Πανόραμα, αλλά σε 2,5 λεπτά μέσα πέρασε και ένα πόντο. Έκανε 10-0 και πέρασε ένα πόντο. Ας μάθουν οι ομάδες να παίζουν για να κερδίσουν, για να μην σκέφτονται τη διαιτησία. Οι διαιτητές πιστεύω ότι σε όλα τα επίπεδα πλέον σφυρίζουν όσο καλύτερα μπορούν, σε όλες τις κατηγορίες.
και να μην είναι το πολύ εύκολο να ρίχνουμε τις ευθύνες για την κακή μας απόδοση στους διαιτητές. Αστοχή και στις δύο βολές η ομάδα της Θέρμης. Μπαλοδήμος κατεβάζει για το πανόραμα. 14 δεύτερα πριν από τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. 10 τώρα. 9. Τριπλάρι. Στάρει για 3 πόντους. Αστοχή. Κερδίζει το rebound η ομάδα της Θέρμης. Δεν προλαβαίνει να εκδηλώσει επίθεση. Τέλος τρίτου δεκαλέπτου. 62-63 μπροστά το πανόραμα. Θα επανέλθουμε για το τέταρτο δεκάλεπτο. Ότο Κάλτσιος Σιάκας. Επιτέλους, στο Κιλκής, ύστερα από κοινές προσπάθειες των οικογενειών Κάλτσιος και Σιάκας, δημιουργήθηκε μια καινούργια επιχείρηση στον κλάδο του αυτοκινήτου. Με όπλα της βιομηχανίας Fiat, Lancia και Alfa Romeo θα προσπαθήσουν να προσφέρουν στο αγοραστικό κοινό του Κιλκής απόλυτη ποιότητα στην πώληση και την τεχνική υποστήριξη των αυτοκινήτων. Παλάσκας αρτοπινελιές. Παράγουμε όλα τα είδη αρτοποίησης με τις αγνότερες πρώτες ύλες, με την τεχνογνωσία που μόνο εμείς διαθέτουμε, με συνεχή έλεγχο της ημερήσιας παραγωγής μας, πετυχαίνοντας με αυτόν τον τρόπο να διαθέτουμε τα προϊόντα μας καθημερινά φρέσκα, ζυμωμένα με τέχνη και παράδοση και ψημένα με μεράκι. Παλάσκας, πείρα και παράδοση. Επανερχόμαστε στο γήπεδο της Θέρμης για να δούμε το τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο της συνάντησης μεταξύ του Θερμαϊκού Θέρμης και του Πανοράματος. Οι δύο ομάδες είναι πλέον έτοιμες για το τζάμπολ. Σπύρο, τα παιδιά του Πανοράματος κάνανε κάτι απίστευτο. Σε 3 λεπτά γυρίσανε το παιχνίδι. Σημαντικό. 9 πόντους κάνανε, 62-53 και βρεθήκανε 63-62 να προηγούνται. Και από την άλλη μεριά το Θέρμη δεν έβαλε πόντους στα τελευταία 3 λεπτά. Είναι σημαντικό. Και πήγανε με τα τρίποτα. Τι να πω, κάνανε ίσως 6-7 τρίποτα στα τελευταία 3 λεπτά. Και τώρα αρχίζει η μάχη που λέμε. Τώρα αρχίζει η μάχη και βλέπω και πιεστικές άμυνες. Παπανδρέου τώρα. Ευστοχή. 65-62 μπροστά το Πανόραμα. Κάνει λάθος η ομάδα της Θέρμης και τώρα η μπάλα για την ομάδα του Πανοράματος. Χάσανε το ρυθμό τους, έχουν χάσει το ρυθμό. Μπαλοδήμος από την πίεση του Κιώση, κατεβάζει την μπάλα. Έκανε μια παρακινδυνευμένη προσπάθεια ο Μπαλοδήμος. Κλέβουν οι της Θέρμης, Διβανίδης στέκεται στο τρίποντο, σουτάρει, ευστοχή. Παίρνει το παιχνίδι στα ίσια, 65-65. Με περίσσιο θράσος, Σπύρο. Αυτή την ώρα ήταν το τρίποντο. Ήταν η εμπειρία του. Ήθελε θράσος. Ήταν ελεύθερος όμως, είχε το θάρρος να το κάνει. Είχε το θάρρος. Τσακίρης στον πάσιμο. Συρίζει φάουλ, ο διαιτητής συνάντησε ο κύριος Γεωργιάδης. Φάουλ πάνω στο Διβανίδη. Δύο βολές για την ομάδα του Πανοράματος. Ευστοχή στην πρώτη. 65-66. Ευστοχή και στη δεύτερη ο Κουτούσης. 67-65. Κιώσης για την ομάδα της Θέρμης, κατεβάζει την μπάλα στον Ιακιμίδη. Αυτός ο Σεΐνη. Κωστίδης. Κιώσης σου 3 πόντων. Αστοχή. Κερδίζει ο Τσακίρης για την ομάδα του Πανοράματος.
ο οποίος και κατεβάζει την μπάλα. Και αυτός νεαρός παίκτης είναι, Παναγιώτη. Βέβαια. Σαν τον Γεωργιάδη, μικρός. Όλα αυτά. Καλλιεργεί το πανόραμα τα τμήματα μην ξεχνάμε υποδομής. ότι πριν από 2 χρόνια ήταν στον τελικό του εφηβικού πρωταθλήματος. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Αλλαγή σταθερού τώρα από τον Παλωδήμο και βήματα χωρίς κανένα λόγο. Συμφωνώ μαζί σου και θα συμφωνήσεις και εσύ βέβαια στο ότι δουλεύει πάρα πολύ στα τμήματα υποδομής στο πανόραμα. Και όποια ομάδα θέλει να προχωρήσει πρέπει να δουλέψει εκεί. Έτσι, συμφωνώ απόλυτα. Κλέβει ο Παπανδρέου, κατεβάζει την μπάλα. Ο οποίος Παπανδρέου έχει ανέβει πάρα πολύ από το αμέσα του τρίτου δεκαλέπτου και μετά. Τον Πάσιμο. Στον Κουτούση κερδίζει το φάουλ από τον Κωστίδη. 2 παίχτες αυτή τη στιγμή του πανοράματος. Ο Κοντούσης έχει πετύχει 19 πόντους και ο Παπανδρέου 14. Ξεκινήσαν να σκοράρουν στο δεύτερο ημίχρονο ουσιαστικά. Και βλέπω εδώ από τη στατιστική που μου δίνουν τα παιδιά και ο Παναγιώτης ο Ψάλτου και ο Γιώργος Ολιάπης, 3 παίκτες του πανοράματος είναι με διψήφιο αριθμό πόντων. 28 έχει ο Παλωδήμος, ο Κουτούζης 19, 14 ο Παπανδρέου. Ενώ από τη Θέρμη έχουμε 19 πόντους ο Διβανίδης, 18 ο Ιακιμίδης, 14 ο Γιούδας. Και εδώ έχουμε 3 παίκτες με διψήφιο αριθμό. Και η μάχη συνεχίζεται ενώ το σκορ είναι 65-69 για την ομάδα του Πανοράματος. Φάουλ από τον κύριο Γεωργιάδη στον Παλωδήμο. Το παραδέχεται υποτικά, σήκωσε και το χέρι του Παλωδήμος. Δεν έχουν σφύριξει πάρα πολλά φάουλ οι διαιτητές. Τώρα βλέπω ότι είναι 2-1 τα φάουλ. Δεν είναι. Η διαιτησία είναι πάρα πολύ καλύτερα. Θα κουράσουμε αν το λέμε συνέχεια. Μην το λέμε. Αναγκαζόμαστε να το λέμε γιατί υπάρχουν πολλές αμφισβητήσεις και γκρίνια. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι έχεις και δίκιο όταν γκρινιάζεις. Τώρα μειώνει το σκορ η ομάδα του Πανοράματος 66-69 με τον Ιωακιμίδη. Νάτος τώρα ο Ιωακιμίδης σε πρώτο πλάνο, ξανασουτάρει, ευστοχή. 67-69 και Τσακίρης κατεβάζει την μπάλα. Ο κύριος Νέτας έχει τραβήξει στον πάγκο και τον Παλωδήμο και τον Γεωργιάδη και τον Τσιτσιρίκο και τον Παπανδρέου. Ξεκουράζει αυτή τη στιγμή 4 παίκτες από την πεντάδα του και τους ετοιμάζει ίσως για τα τελευταία λεπτά. Από τους λεγόμενους βασικούς. Από την πεντάδα του. 4 από την πεντάδα αυτή τη στιγμή είναι στον πάγκο. Έτσι. Παίζει με τη δεύτερη πεντάδα, μόνο ο Παπα... Δεν ξέρω ποιος θα μπορούσε να είναι στην πεντάδα. Ο Παπανδρέου ίσως ή ο Κουτούσης. Και ο Κουτούσης ήταν ξεκίνησε ψηλός, το παιχνίδι. Ο Κουτούσης σήμερα ξεκίνησε. Τσακίρης για τον Παπανδρέου. Ο Παπανδρέου μπήκε μέσα. Σουτάρει, ευστοχή. Κάνει πολύ καλή δουλειά στο δεύτερο ημίχρονο ο Παπανδρέου. Πάρα πολύ. Είπαμε ότι είναι καλό σκορ. Το είπαμε στην αρχή, δεν ήταν καλά, τώρα έχει βρει το ρυθμό του. 67-71. Σεΐνης. Φάουλ. Σφυρίζει ο διαιτητής ο κύριος Τάτσικας. Φάουλ από τον Κουτούση. Ενώ 6 και 57 πριν από τη λήξη, το σκορ είναι 67-71 για την ομάδα του Πανοράματος. Η μπάλα είναι στο πλάι. Έγινε και μια αλλαγή το 11 που μπήκε από το Πανόραμα. Το 11 που μπήκε από το Πανόραμα είναι ο Γιάννης. Ο Γιάννης θέση του... Έπαιζε ο Γιάννης. Έπαιζε πριν και τον έβγαλε, τον ξεκούρασε, τον ξαναβάλει. Εδώ έχουμε ένα τραυματισμό, σφυρίζει διακοπή του παιχνιδιού. Ο κύριος Γεωργιάδης, τραυματισμό στον Τσακίρη. Ας ελπίσουμε ότι δεν είναι τίποτα σοβαρό. Και από ό,τι αντιλαμβάνομαι δεν θα πρέπει να είναι κάτι σοβαρό. Δεν είναι κάτι σοβαρό, όχι, θα σηκωθεί ο παίκτης. Βέβαια πρέπει να γίνει αλλαγή τώρα. Αφού δόθηκαν οι βοήθειες πρέπει να γίνει αλλαγή, δεν μπορεί να μείνει μέσα. Ναι βέβαια, διακόπτει το παιχνίδι. Να τώρα το δείχνει ο κύριος Γεωργιάδης, αλλαγή λέει. Υποχρεωτική αλλαγή. Ο Γεωργιάδης θα επανέλθει τώρα. Ο οποίος θα κατεβάσει και την μπάλα τώρα.
Έβαλε και το ράπτη τώρα η ομάδα του Πανοράματος. Κουτούσης κάνει τον πάσιμο. Σουτάρει, ευστοχή. 67-73, 6 πόντους μπροστά η ομάδα του Πανοράματος. Λες Σπύρο να είμαστε μπροστά σε κανένα break, σε καμιά έκπληξη να σπάσει την έδρα το Πανόραμα? Για να το δούμε, θα το δούμε. Πάντως το Χριστόφορου Πανόραμα κάνει είναι τον πάσιμο. πολύ κοντά στο να πάρει αυτό το παιχνίδι έτσι όπως Ο γίνεται. Ιωακιμίδης κερδίζει το φάουλ από τον Κουτούση. Το τρίτο φάουλ για τον Κουτούση. Έχει τρομερές διακοιμάσεις το παιχνίδι σήμερα και παρότι ξέρεις μ' αρέσει να ρισκάρω προβλέψεις, δεν θα ρισκάρω. λες τίποτα, δεν ρισκάρω. ξέρω. Δεν θα ρισκάρω γιατί Κινδυνεύουμε θέλει- να εκτεθούμε. ναι, θέλει Καλύτερα να 6 μην λεπτά, μιλάμε. είναι 6 πόντι. Είδαμε να μειώνονται διαφορές των 10 και των 12 πόντων. Είδαμε να ξαναφεύγει 10 πόντους μπροστά η ομάδα της Θέρμης. Έχει πολλές εκπλήξεις το παιχνίδι σήμερα, πιστεύω. Εγώ έκανα εκ του ασφαλούς το ρίσκο μου στην αρχή, το πήρα. Είπα ότι θα πάει στον πόντο το παιχνίδι που ήταν αναμενόμενο. Οπότε είναι. Όχι, συγχαρητήρια και γι' αυτό γιατί. Ότι εντάξει, όχι, δεν χρειάζεται. είναι Ήταν κάτι το σίγουρο. Όπως και το επόμενο παιχνίδι στο Πανόραμα. στο Πανόραμα και Έτσι θα εκείνο πάει. στον πόντο πιστεύω ότι θα Συμφωνώ, είναι. έτσι θα πάει, ναι. Δεν θα είμαι εδώ, θα είμαι Ξάνθη, δεν θα μπορέσω να το δω. Θα ήθελα να το δω, θα είναι πάρα πολύ καλό παιχνίδι και εκείνο. Ευστόχησε στην πρώτη βολή ο Ιωακιμίδης. 68-73. Αστοχή στη δεύτερη, παίρνει το rebound ο Γιάντσης. Και ο Γεωργιάδης κατεβάζει την μπάλα για το Πανόραμα, ενώ το σκορ είναι 68-73 και θέλει 5 και 53 για τη λήξη του αγώνα. Γιάντσης στον Παπανδρέου. Γεωργιάδης, αστοχή. Χάνει και το rebound η ομάδα του Πανοράματος, το κερδίζει η Θέρμη με τον Ιωακιμίδη, ο οποίος το Διβανίδη δεν βρήκε την ευκαιρία για να σούτ ο Διβανίδης. Τώρα βρίσκει την ευκαιρία και σουτάρει, αστοχή. Παίρνει το rebound ο Κωστίδης με περίσσια δύναμη και εμπειρία. Ο Γεωργιάδης φεύγει στον ευνηδιασμό, κάνει τον πάσιμο. Επιθετικό φάουλ του Γεωργιάδη πάνω στον Κιώση. Έξυπνα στήθηκε ο Κιώσης, πήρε το φάουλ. Έχασε την ευκαιρία να αυξήσει τη διαφορά το Πανόραμα και κερδίζει την ευκαιρία να μειώσει ακόμα περισσότερο η Θέρμη με μια επίθεση που ξεκινάει τώρα με τον Κιώση. Ιωακιμίδης. Κιώσης. Διβανίδης. Ποστάρι. Σηκώνεται. Αστοχή. Παπανδρέου παίρνει το rebound. Και αργά για τον Τσακίρη, ο οποίος επανήλθε στο παιχνίδι μετά από τον ολιγόλεπτη απουσία του λόγω του τραυματισμού. Γιάντσης, επιθετικό φάουλ. 4 και 38 πριν από το τέλος της συνάντησης, ενώ το σκορ είναι 68-73. Σπύρο, ξέρεις πόσο είναι μετά από εκείνες τις τεχνικές ποινές, από τη φασαρία που είχε γίνει? Ήταν 62-53 είχε γίνει. Ναι. Το σκορ είναι 26 υπέρ του Πανοράματος στα τελευταία 10 λεπτά περίπου παιχνιδιού, 9 λεπτά. Η μικρή μου εμπειρία από αυτά τα παιχνίδια λέει ότι πάντα μετά από τις τεχνικές ποινές, μετά το πάγωμα, κάποια ομάδα Πορώνεται. κάποια πορώνεται, κάποια παγώνει λίγο παραπάνω. Να αυτό ο κανόνας βρίσκει δικαίωση σήμερα σε αυτό το παιχνίδι. Μπαλοδήμος, ο οποίος επανήλθε στο παιχνίδι, στον Παναγιωτόπουλο, στον Μπαλοδήμο. Πάρα πολύ όμορφο καλάθι από τον Μπαλοδήμο. 68-75 για το Πανόραμα, που θεωρώ ότι θα πρέπει να του δώσουμε τον τίτλο του MVP της συνάντησης. Οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε. Και από την άλλη μεριά πιστεύω ότι Το Πανόραμα κλέβει με τη σειρά του Διβανίδης, ο οποίος τώρα κάνει ένα πάσιμο, δίνει στον Γεροφώτη, ευστοχή. 70-75, 3 και 40 πριν από τη λήξη της συνάντησης, ενώ το σκορ έχει χάσει τον ρυθμό του η Θέρμη εντελώς. τώρα έχει χάσει το παιχνίδι. Ναι, έχει χάσει τον ρυθμό της. Μόνο κατά λάθος βάζει καλάθι.
Μπαλοδήμος σουτάρει για 3, αστοχή. Ξαναπαίρνει όμως το rebound. Τριπλάρει. Κερδίζει και κάποια δευτερόλεπτα χρόνου. Παπανδρέου. Μια όμορφη πάσα για τον Μπαλοδήμο, ο οποίος θα ξαναευστοχίσει. 70-77, 2 και 58 πριν από τη λήξη. Ο οποίος Μπαλοδήμος έχει φτάσει στους 32 πόντους. Εκπληκτική προσπάθεια του Μπαλοδήμου σήμερα. Τώρα μειώνει η Θέρμη σε 72-77. Τσακίρης κατεβάζει την μπάλα υπό την πίεση του Γιούδα. Περνάει το κέντρο. Τριπλάρει. Μπαλοδήμος και πάλι την μπάλα. Πατάει τη γραμμή. Γλίστρισε, ήρθε δεύτερος Γλίστρισε. παίκτης επάνω του, έγινε παγίδα και δεν είχε τις δυνάμεις. Βρίσκει συνέχεια η ομάδα του Πανοράματος τον Μπαλοδήμο. Τώρα στα δύσκολα, τώρα θα πάρει Λογικό αυτός. δεν είναι. Η μπάλα τώρα καίει και θα πάει στα χέρια ίσως του καλύτερου, του πιο έμπειρου παίκτη που έχει το Πανόραμα του Μπαλοδήμου. Τώρα έχουμε ένα time out που ζήτησε μάλλον η ομάδα της Θέρμης με τον κύριο Αναγνωστόπουλο για να δώσει κάποιες οδηγίες στους παίκτες για τα τελευταία 2 και 33 λεπτά της συνάντησης, ενώ το σκόρ είναι 72-77 για την ομάδα του Πανοράματος. Και εγώ συμπληρώνω, Σπύρο, αν δεν βρει λύσεις στην επίθεση να σκοράρει αρκετά η Θέρμη αυτή τη στιγμή, είναι πολύ δύσκολο να το γυρίσει το παιχνίδι. 5 πόντι δεν είναι μεγάλη διαφορά, αλλά με τον τρόπο που σκοράρει και με τη συχνότητα που σκοράρει η Θέρμη στο τελευταίο δεκάλεπτο, φαντάζει δυσθεόρατη. Για να δούμε, τώρα βλέπουμε και ένα πλάνο από την εξέδρα που είναι κατάμεστη και επανέρχονται οι ομάδες στον αγωνιστικό χώρο. Με 6 παίκτες η Θέρμη μέσα, θέλει να κερδίσει ένα βαντάζ. Δεν ξέρω, μπαίνει έξω, κάποιος πρέπει να βγει έξω, δεν μπορεί να είναι. Βγαίνει ο Κιώσης. Μπαίνει ο Διβανίδης, άρα λοιπόν όλα είναι κανονικά. Δείχνουν ένα μικρό πανικό αυτά τα πράγματα όμως. Έχουν μπερδευτεί, έχει μπερδευτεί λίγο η Θέρμη. Γιούδας, Διβανίδης, Γεροφώτης, αστοχή, ξανακερδίζει το rebound, δεν μετράει λέει το καλάθι ο διαιτής συνάντησε ο κύριος Γεωργιάδης. Και αυτό σωστό. Το φάουλ έγινε στη διεκδίκηση του rebound και όχι στο shoot. 72-77 θεωρώ ότι η διαιτησία είναι ρεσιτάλ. Είναι... Τι να πούμε τώρα. Ο Γεροφώτης είναι μεγάλη γκρίκια, γκρικιάζει συνέχεια σε κάθε Είναι πολύ καλό παιδί όμως έξω το γήπεδο, επειδή είναι ότι καταπληκτικό παιδί ο Γεροφώτης. Ευστοχή, 73-77 και επειδή έχω την εμπειρία των σχέσεων με αυτά τα παιδιά και από τον Έαντα και μετά, είναι καταπληκτικά παιδιά. Και αυτός και ο Κωστίδης και ο Σεΐνης είναι πολύ καλά παιδιά. Το ξέρω, συμφωνούμε. Και δικαιώνεται η άποψη που λέω ότι τα παιδιά που ασχολούνται με τον αθλητισμό και με τον μπάσκετ είναι καλά παιδιά. Είναι ηθικά παιδιά, ο αθλητισμός σφυριλατεί χαρακτήρες, αξίες. Και ας επανέλθουμε στο παιχνίδι. Ο Παπανδρέου τώρα την μπάλα για τον Τσακίρη που σουτάρει για 3 πόντους. Αστοχή, κερδίζει ο Κουτούς στο rebound. Ανανεώνει το χρόνο της επίθεσης για την ομάδα του Πανοράματος. 73-77, 1 και 50 πριν από τη λήξη του αγώνα. Παπανδρέου πήγε να γίνει λάθος από το Πανόραμα. Κουτούς στην μπάλα. Κλέβει η ομάδα της Θέρμης. Είχε μια ευκαιρία ευνηδιασμού, αλλά ήταν με τη λήξη του χρόνου. Λάθος της γραμματείας τώρα, αλλά ήταν στο δευτερόλεπτο. Τώρα εντάξει, τι εδώ να που πούμε φτάσαμε, ναι. 1 και 27 πριν από τη λήξη του αγώνα. Το παιχνίδι είναι στο 73-77 για το Πανόραμα. Ιωακιμίδης στον πάσιμο με πολύ δύναμη κερδίζει το φάουλ. 2 βολές δίνει ο κύριος Τάτσικας. 2 βολές γιατί και η ομάδα του Πανοράματος έχει περάσει τα 4 φάουλ, έχει 7 φάουλ τώρα, ενώ η ομάδα της Θέρμης έχει 2 φάουλ. Ιωακιμίδης ευστοχή στην πρώτη. Και φτάνει στους 24 πόντους, εντυπωσιακός σήμερα. Ναι, πάρα πολύ καλός ήταν ο Ιωακιμίδης σήμερα. Νάτος τώρα στη δεύτερη βολή. Ευστοχή και σε αυτή.
75-77, 1 και 20 πριν από τη λήξη. Η μπάλα στα χέρια του Μπαλωδήμου που κατεβαίνει, περνάει το κέντρο. Ένα κλέψιμο της Θέρμης και ένα lay-up από το Γιούδα. 77-77, time out από τον προπονητή τον κύριο Νέτα, ενώ ο χρόνος είναι στο 1-0-9 πριν από τη λήξη και το γήπεδο παίρνει φωτιά πραγματικά από τις δοκιμασίες των φιλάθλων και των δύο ομάδων και ειδικά της Θέρμης που είναι γηπεδούχος. Παναγιώτη, ένα σχόλιο ή το τελευταίο time out της συνάντησης? Δεν ξέρω, νομίζω σίγουρα έχουν πάρει από 2 στο... Πρέπει να έχουν κι άλλο time out. Βλέπουμε το τύμπανο τώρα που έχουν οι φίλαθλοι της Θέρμης. Ναι, τα βλέπουμε εδώ. Ενθουσιώδεις, δεν δημιουργούν προβλήματα. Πριν πεις οτιδήποτε, θα πρέπει να δώσω θερμά συγχαρητήρια στους 4 κάμεραμαν που έχουμε σήμερα, οι οποίοι καταβάλουν υπερπροσπάθεια να καλύψουν το παιχνίδι. Συγχαρητήρια και στους 4, πραγματικά δίνουν μια καταπληκτική εικόνα σήμερα από το πολύ όμορφο αυτό παιχνίδι. Και βλέπουμε ότι όλο το γήπεδο χειροκροτεί τους αγωνιζόμενους αθλητές αυτή τη στιγμή που ετοιμάζονται για το τελευταίο αυτό κρίσιμο λεπτό. Επανήρθαμε στο παιχνίδι, 59 δεύτερα, η μπάλα στα χέρια του Παπανδρέου για το Πανόραμα, ο οποίος τριπλάρει, κερδίζει εκεί ένα φάουλ από τον Σεΐνη. Δεν έχει βολές όμως η ομάδα του Πανοράματος. Όχι, η μπάλα είναι στο πλάι. Είναι στο πλάι μπάλα. 54 δεύτερα. Τσακίρης με την μπάλα. Περνάει από διπλό σκριν ο Μπαλωδήμος. Κερδίζει την μπάλα. Η μπάλα είναι πλάγια, δίνει ο Τάτσικας για την ομάδα 17 δευτερόλεπτα μένουν για το Πανοράματος, ενώ υπάρχουν 17 δευτερόλεπτα. Αυτή τη στιγμή, όπως είναι τα πράγματα, έχει τη συν μια επίθεση η ομάδα του Πανοράματος. Βέβαια, βεβαιασμένη θα είναι. Όχι, δεν θα είναι βεβαιασμένη. 17 δευτερόλεπτα μια επίθεση και από... 17 ναι. Και μετά μένουν 5-6 δευτερόλεπτα. 5-6, σωστό. Τώρα στον Παναγιωτόπουλο η μπάλα, Παπανδρέου. Εδώ με την εμπειρία του τώρα ο Παπανδρέου δείχνει την επίθεση που θα ακολουθήσει η ομάδα του. Χάνει ο Τσιτσιρίγκος, γίνονται μάχες εκεί. Τζάμπολ πρέπει να δώσει ο κύριος Γεωργιάδης. Σωστό. Τζάμπολ στα 30 δευτερόλεπτα και ενώ το σκορ είναι 77-77. Θεωρώ ότι εδώ θα έχουμε από μία επίθεση τώρα. Όποιος κερδίσει το Τζάμπολ θα κάνει την επίθεση. Έχει suspense το παιχνίδι. Έχει suspense. Μεγάλη αγωνία στην κερκίδα, θέλω να πω. Για ακόμα μία φορά συγχαρητήρια στον Τέλιτο Ψάλτου που διάλεξε αυτό το παιχνίδι να δείξουμε σήμερα. Λοιπόν, ο Διβανίδης το πήρε το rebound ο Διβανίδης. Τώρα την επίθεση την έχει η Θέρμη. 23 δευτερόλεπτα. Αργά κατεβάζει η ομάδα της Θέρμης. Με τον Ιωακιμίδη πιέζεται από τον Παλωδήμο. Ξεφεύγει. Σου 3 πόντων από τον Γιούδα. Ευστοχεί ο Γιούδας. 7 δεύτερα πριν από τη λήξη του αγώνα ο Γιούδας ευστοχεί σε σου 3 πόντων. Κάνει το 80-77. Το 80-77. Time out τώρα για την ομάδα του Πανοράματος. Παναγιώτη. Πολύ δύσκολα να γυρίσει πλέον το παιχνίδι. Αυτό το τρίποντο ήταν καθοριστικό. 7 δευτερόλεπτα. Έχουν μόνο 3 φάουλ οι παίκτες της Θέρμης. Αυτό σημαίνει ότι μπορούν μετά από 2-3 δευτερόλεπτα να κάνουν φάουλ και να πάει μπάλα στο πλάι. Έξω και λοιπά. Ναι, σωστό. Μα και σε καμία περίπτωση να μην δεχτούν τρίποντο, ό,τι και να γίνει. Στη συνέχεια η άποψή μου είναι να κάνουν κι άλλο φάουλ, να πάνε στις 2 βολές. Λογικό είναι, αυτό ναι. Πρέπει να κάνουν. Βέβαια εμείς αυτά τα βλέπουμε έξω ψύχρεμα, θα δούμε τι θα γίνει στο παιχνίδι. Η μπάλα τώρα στα χέρια του Τσακίρη, κατεβάζει την μπάλα. Παπανδρέου σουτάρει, κόβεται από τον Γεροφώτη, το παιχνίδι τελείωσε. Η Θέρμη είναι νικήτρια με 80-77.
Βλέπουμε τις αγκαλιές των παικτών της Θέρμης, τα πανηγύρια. Ένα μεγάλο παιχνίδι, μια μεγάλη νίκη που έκανε η ομάδα της Θέρμης με 80-77 και παίρνει το προβάδισμα στα play-off εν ώψη της ομάδας του Πανοράματος, η οποία πραγματικά ήταν πάρα πολύ καλή ομάδα, έκανε μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια. Θα σας δώσω εν συντομία τη στατιστική για την ομάδα του Πανοράματος. 3 rebound ο Τσακίρης, 32 πόντους ο Παλωδήμος με 4 rebound, 4 ο Τσιρίγκος με 3 rebound, 2 ο Γεωργιάδης με 4 rebound, 23 πόντους ο Κουτούσης με 11 rebound. Ο Πεστρακαλίδης είχε 1 rebound, ο Γιάννης είχε 1 πόντο με 2 rebound, 16 πόντους ο Παπανδρέου με 2 rebound. Για την ομάδα της Θέρμης 19 ο Διβανίδης με 8 rebound, 25 ο Ακιμίδης με 3 rebound, 19 ο Γιούδας με 2 rebound, 11 ο Γεροφώτης με 7 rebound, 3 rebound ο Κωστίδης, 6 πόντους ο Σεΐνης με 6 rebound. Παναγιώτη, ένα τελευταίο σχόλιο, σύντομο έτσι. Συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες. Συγχαρητήρια. Πιστεύω ότι τα δώσαν όλα, παίξαν όσο καλύτερα μπορούσαν. Κάναν λάθη τα παιδιά, δεν έχει σημασία. Δώσαν το καλύτερό τους σε αυτό και νομίζω ότι το επόμενο παιχνίδι θα είναι μια συνέχεια αυτού. Συγχαρητήρια, αυτή τη στιγμή 1-0 η Θέρμη και πάμε ποιος θα πάρει το επόμενο παιχνίδι. Εγώ θα δώσω με τη σειρά μου συγχαρητήρια στο μπάσκετ. Στο μπάσκετ, γιατί σήμερα κέρδισε το μπάσκετ με την παρουσία του κόσμου, με